Το παρόν βίντεο αποτελεί μία εισαγωγή στην έννοια της συνάρτησης και σχεδιάστηκε έχοντας στο νου μία ηλικιακή τάξη. Στην παρουσίαση που ακολουθεί, με αφετηρία μας καθημερινές έννοιες, θα διαπιστώσουμε ότι οι συναρτήσεις δεν είναι αφηρημένα μαθηματικά κατασκευάσματα, αλλά εργαλείο σκέψης που ασυνείδητα χρησιμοποιούμε συνεχώς. Με αυτή την προσέγγιση ελπίζουμε ότι ο μαθηματικός ορισμός της συνάρτησης, τον οποίο θα δούμε παρακάτω, θα φανεί φυσιολογικός και δικαιολογημένος. Καταρχάς, αν σκεφτούμε σε γλωσσικό επίπεδο τη λέξη συνάρτηση, μπορεί να μας έρθουν στο μυαλό εκφράσεις όπως «η επιτυχία στις εξετάσεις είναι συνάρτηση πολλών παραγόντων». Μπορεί να ακούσουμε σε μία είδηση ότι το αναπτυξιακό πρόγραμμα θα μελετηθεί σε συνάρτηση με την οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Συνεπώς, στη γλώσσα, η λέξη συνάρτηση είναι συνώνυμη με λέξεις όπως εξάρτηση ή σχέση. Όμως η λέξη που ίσως είναι πιο κοντά στη μαθηματική έννοια της συνάρτησης είναι η αντιστοιχεία. Ας σκεφτούμε μια πολυκατοικία και ας διακρίνουμε τις εξής δύο συλλογές. Πρώτον, τους κατοίκους της πολυκατοικίας και δεύτερον, τα διαμερίσματα της πολυκατοικίας. Στη συνέχεια θα κάνουμε ό,τι κάνει και ο πίνακας με τα κουδούνια στο ισόγειο. Θα αντιστοιχίσουμε κάθε κάτοικο της πολυκατοικίας στο διαμέρισμα που αυτός κατοικεί. Υποθέτουμε ότι αυτή η αντιστοιχεία περιγράφεται από το ακόλουθο διάγραμμα. Η αντιστοιχεία μας λέει πως η Ζωή και ο Δημήτρης μένουν στο ίδιο διαμέρισμα, ο Ηλίας και η Ελένη μένουν μόνοι τους, ενώ στο διαμέρισμα Δ1 δεν κατοικεί κανένας. Χρησιμοποιώντας τις ίδιες συλλογές, ας αλλάξουμε τον κανόνα αντιστοιχίας και κάθε κάτοικος ας αντιστοιχιστεί στο διαμέρισμα του οποίου είναι ιδιοκτήτης. Έστω ότι αυτή η αντιστοιχεία περιγράφεται από το ακόλουθο διάγραμμα. Σύμφωνα με αυτήν, η Ελένη έχει δύο διαμερίσματα της πολυκατοικίας στην ιδιοκτησία της, το Δ3 και το Δ4, ο Δημήτρης και ο Ηλίας δεν έχουν ιδιοκτησία στην πολυκατοικία. Η Ζωή έχει ένα διαμέρισμα της πολυκατοικίας στην ιδιοκτησία της, ενώ ο ιδιοκτήτης ενός εκ των διαμερισμάτων της πολυκατοικίας δεν διαμένει σε αυτήν. Αντιλαμβάνεται κανείς πως υπάρχουν πολλοί τρόποι για να σχηματιστεί μια αντιστοιχεία μεταξύ των μελών δύο συλλογών. Αρκεί μια λέξη όπως το κάτοικος ή το ιδιοκτήτης που είδαμε πριν για να οριστεί μια καινούρια αντιστοιχεία. Όμως δεν είναι αναγκαίο μια αντιστοιχεία να βασίζεται σε μια προϋπάρχουσα έννοια. Ας δούμε για παράδειγμα την ακόλουθη αντιστοιχεία. Το νόημά της δεν είναι σαφές γιατί η εισαγωγή της δεν συνοδεύτηκε από κάποιο αφήγημα, κανόνα, κατοικίας ή ιδιοκτησίας όπως συνέβη με τις προηγούμενες δύο αντιστοιχίες. Μπορεί να υπάρχει ένας τέτοιος κανόνας, μπορεί και όχι, ή ίσως να μπορούμε να τον επινοήσουμε εμείς και να νοηματοδοτήσουμε την αντιστοιχεία εκ των υστέρων. Όμως αυτό δεν είναι απαραίτητο. Η ίδια η αντιστοιχεία θα είναι ο κανόνας. Αν βγάζει νόημα ή όχι, αν δηλαδή ερμηνεύει κάποιο μοτίβο που προϋπάρχει στη σκέψη μας, δεν είναι τόσο σημαντικό. Η κοινοτυπία των δύο πρώτων παραδειγμάτων που είδαμε δείχνει ότι ακόμη και στις πιο απλές καταστάσεις της ζωής μας ερχόμαστε σε επαφή με αντιστοιχίες. Στην πραγματικότητα, κάθε φορά που σχηματίζουμε μια φράση δύο λέξεων με γραμματική δομή, ονομαστική πτώση, γενική πτώση, αναφερόμαστε σε μία αντιστοιχεία. Παράδειγμα αποτελούν η πρώτη και η δεύτερη από τις παραπάνω αντιστοιχίες. Το διαμέρισμα του κατοίκου ή ιδιοκτησία του κατοίκου, ενώ είναι πολύ εύκολο κανείς να σκεφτεί αναρρύθμιτα άλλα παραδείγματα. Το βάρος του ανθρώπου. Αντιστοιχούμε σε κάποιους ανθρώπους το βάρος τους. Τέτοιες αντιστοιχίες διαχειρίζονται οι διαιτολόγοι στο πελατολόγιο τους. Το άφημί του πολίτη. Αντιστοιχούμε σε κάποιους ανθρώπους το άφημί τους. Τέτοιες αντιστοιχίες διαχειρίζονται οι λογιστές και προφανώς η εφορία. Θερμοκρασία πόλης. Είναι αντιστοιχίες που τις κάνουν οι μετεωρολόγοι. Έκταση χώρας, φόρος εισοδήματος και ούτω καθεξής. Συμπεραίνει κανείς ότι οι αντιστοιχίες υπάρχουν σιωπηρά στην ίδια τη γλώσσα που μιλάμε. Οι παραπάνω αντιστοιχίες και άλλες ανάλογες είναι πολύ κοντά στην έννοια της συνάρτησης. Καταρχάς, οι συναρτήσεις είναι ειδικές περιπτώσεις αντιστοιχειών.
Για να κατανοήσουμε ποιες αντιστοιχίες λέγονται συναρτήσεις, ας επιστρέψουμε στην αντιστοιχία ιδιοκτησία του κατοίκου. Και ας παρατηρήσουμε ότι η Ελένη έχει δύο προορισμούς, το διαμέρισμα Δ3 και το διαμέρισμα Δ4, ενώ ο Δημήτρης και ο Ηλίας δεν έχουν κανέναν. Μία αντιστοιχία λέγεται συνάρτηση όταν δεν υπάρχουν στοιχεία όπως η Ελένη με πολλαπλούς προορισμούς και δεύτερον όταν δεν μένει στοιχείο όπως ο Δημήτρης και ο Ηλίας χωρίς προορισμό. Έτσι, η αντιστοιχία ιδιοκτησία του κατοίκου δεν είναι συνάρτηση, ενώ η αντιστοιχία το διαμέρισμα του κατοίκου είναι συνάρτηση. Λίγο πιο αυστηρά τα παραπάνω μπορούν να διατυπωθούν ως εξής. Έστω δύο σύνολα α και β και μία αντιστοιχεία f των στοιχείων του α προς τα στοιχεία του β, ή σχέση όπως λέμε πιο επίσημα. Η f θα λέγεται συνάρτηση από το σύνολο α στο σύνολο β όταν κάθε στοιχείο του α αντιστοιχεί σε μοναδικό στοιχείο του β. Σε αυτό το σημείο θα δώσουμε μερικούς επιπλέον ορισμούς. Το σύνολο α θα λέγεται πεδίο ορισμού της συνάρτησης, ενώ το σύνολο β που περιέχει τους πιθανούς προορισμούς της συνάρτησης θα λέγεται πεδίο τιμών της συνάρτησης. Η λέξη προορισμός είναι ανεπίσημη και αδόκιμη. Οι λέξεις που είναι σωστό και επιτρέπεται να χρησιμοποιούμε είναι οι λέξεις τιμή και εικόνα. Έτσι, εδώ επειδή το ζ έχει προορισμό το 2, λέμε ότι το 2 είναι η εικόνα του ζ μέσω της f ή τιμή της συνάρτησης f στο ζ ή πιο απλά f του ζ ίσον με 2. Επίσης, τα στοιχεία που αποτελούν προορισμούς της συνάρτησης, εδώ το 2, το 3 και το 4, αποτελούν το σύνολο τιμών της συνάρτησης. Θα ολοκληρώσουμε την παρουσίασή μας λύνοντας μία άσκηση. Να λύσετε την εξίσωση f του χ ίσον με 2. Είναι ένας εντυπωσιακός τρόπος για να μας ζητήσει κάποιος να του προσδιορίσουμε ποια στοιχεία του συνόλου α έχουν προορισμό το 2. Προφανώς η απάντηση είναι χ ίσον δ ή χ ίσον ζ. Σε αυτό το σημείο η παρουσίασή μας έχει ολοκληρωθεί. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, ενώ στο QR code που φαίνεται στην οθόνη μπορείτε να σκανάρετε τη διεύθυνση ενός ιστότοπου στον οποίο θα βρείτε το κείμενο του παρόντος βίντεο με μικρές διαφοροποιήσεις.